Τις απόψεις και των συναδέλφων και τώρα που μίλησαν και όσοι βγήκαν και προηγουμένως. Και το συναίσθημα και όλα αυτά. Αλλά επειδή τα έχουν πει ήδη και έχουν ακουστεί, θα προσπαθήσω με μια πρόταση που θα πω, δύο προτάσεις, να απευθυνθώ στην κρίση και στη λογική των ανθρώπων που ενδεχομένως να λένε καλά τους κάνανε. Υπάρχει μια αντιδημοκρατική, να μην πω δικτατορικού χαρακτήρα συμπεριφορά της κυβέρνησης, και αυτό που λέω περιλαμβάνει και τα τρία κόμματα και λυπάμαι πολύ γι' αυτό, που εθίζει την κοινωνία σε τέτοιου είδους αποφάσεις και σε τέτοια πολιτική συμπεριφορά. Και αυτό είναι επικίνδυνο για την κοινωνία. Δεν είναι επικίνδυνο μόνο σήμερα για τους εργαζόμενους της ΕΡΤ3. Για τους ίδιους που το κάνουν επικίνδυνο. Θα γυρίσει... Οι ίδιοι είναι υπεύθυνοι για τις πράξεις τους. Και κάποια στιγμή θα πρέπει να λογοδοτήσουν όχι μόνο πολιτικά. Πρέπει να λογοδοτήσουν και δικαστικά και νομικά. Γιατί υπάρχουν νομικές ευθύνες για ορισμένες από τις κινήσεις τους και είναι δυστύχημα που σήμερα εξέχον μέλος της κυβέρνησης και επιφανής νομικός σε ανύποπτο χρόνο μου είπε σε περιόδους κρίσης μη μιλάς για σύνταγμα. Δηλαδή αυτό εφαρμόζουμε. Έχουμε δηλαδή, επειδή έχουμε περίοδο κρίσης, έχουμε καταργήσει κάθε έννοια δικαίου κοινωνικού κράτους. Το κοινωνικό κράτος έχει διαλυθεί. Κράτους δικαίου, όλα αυτά έχουν καταργηθεί. Γιατί δεν μας το λένε ότι έχουν κηρύξει μια άτυπη δικτατορία. Η ζούγκλα. Και προσέξτε, μετράω τα λόγια μου και θέλω να απευθυνθώ σε αυτόν τον κόσμο. Εμείς τη χάσαμε τη δουλειά μας, αν νομίζετε ότι αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν είναι η πρώτη φορά που τη χάνεις τη δουλειά σου. Είναι όμως και η δημόσια τηλεόραση. Και ο τρόπος που συμπεριφέρεται μια κυβέρνηση είναι ένα υπόδειγμα, πρέπει να είναι ένα υπόδειγμα δημοκρατικού ήθους. Αυτό εξέλιπε από την Ελλάδα και αυτός είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος της χώρας. Και αν πούν μερικοί, γιατί σήμερα τα θυμηθήκατε, επειδή κλείσανε εσάς και δεν τα είπατε προχθές, τα είπαμε και προχθές. Δεν ξέρω εάν προτιμούσαν να δούνε το τάδε σύριαλ και δεν ακούγανε τον Τριανταφυλλίδη, τον Ασλανίδη ή όποιον άλλον συνάδελφο. Που όλα τα έλεγε μέσα σε ένα, όπως και να το κάνουμε, μέσα σε ένα πλαίσιο κρατικής τηλεόρασης, το οποίο είναι υπαρκτό. Δεν μπορείς. Είσαι σε κρατική τηλεόραση, έχεις μια αίσθηση που εργάζεσαι και μέσα σε αυτό το πλαίσιο ό,τι μπορούσε καθένας από εμάς το έκανε. Και δεν είναι τυχαία η αναγνώριση σήμερα που έχει η δημόσια τηλεόραση. Εγώ ακούω στους δρόμους για την ΕΡΤ3 από όλο τον κόσμο. Γιατί εξελέγεις πρόεδρος στο Σύλλογο Αποφύτου? Διότι δούλευα στην ΕΡΤ3. Η ΕΡΤ είναι ουσιαστικά ήταν η ζωή μου και ό,τι έχω κάνει το έχω κάνει χάρη στην ΕΡΤ. Η αναφορά του Υπουργού ότι είμαστε λαμόγια, εσύ που είσαι σε αυτή την ηλικία και ξέρω το σακάκι αυτό που φοράς αν είναι δικό σου ή αν είναι από το βεστιάριο. Είναι κρίμα να χρησιμοποιείτε και σε εκφράσεις για τους εργαζόμενους. Όπως είπε και ο Ασλανίδης, το οποίο αυτοί διορίζαν τις διοικήσεις. Ποιος έκανε? Εγώ έκανα τη λαμογιά. Με τι? Εγώ είχα μια θέση, ας πούμε, εδώ πέρα στις διεθνείς παραγωγές που του δίνουν 25 ευρώ για καφέ και πλήρωνα τον καφέ για τους προσκεκλημένους. Ούτε τα 25 ευρώ πέραν του μισθού μου δεν χρησιμοποιούσα από την ΕΡΤ. Να πούμε ότι εσύ έχεις ξαναχάσει τη δουλειά σου, έχεις δει το έργο όπως και πολλοί. Δηλαδή είναι ντροπή, ας συναισθανθούν το τι λένε και σε ποιους απευθύνονται. Όχι διότι θα τους κάνουμε τίποτα. Διότι θα βλέπουν αύριο τον εαυτό τους στον καθρέπτη και θα έχουν και ήδη και ένα συνηθισιακό πρόβλημα. Ό,τι και να είναι, όσο εκμαυλισμένος και να είναι ο πολιτικός. Λοιπόν, αυτό ήθελα να πω. Κύριε, σας